Η Travel Hermes είναι ένας ταξιδιωτικός οργανισμός με έδρα την Αθήνα. Από το 2011 που ξεκινήσαμε, ασχολούμαστε αποκλειστικά με τον εισερχόμενο τουρισμό από την Κίνα. Η κινέζικη αγορά είναι ιδιαίτερα απαιτητική και γι' αυτό το δυναμικό μας απαρτίζεται από δραστήρια άτομα που εργάζονται καθημερινά για την ικανοποίηση των πελατών μας. Η διαμονή, οι μεταφορές και οι μετακινήσεις, οι ξεναγήσεις σε αρχαιολογικούς χώρους και τα γεύματα, ακόμα και η ψυχαγωγία είναι εξασφαλισμένα. Συγκεκριμένα, το επιτελείο μας είναι διαθέσιμο 24 ώρες το 24ωρο και μαζί με το δίκτυο συνεργατών μας προσφέρουμε πάντα τις καλύτερες υπηρεσίες. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε πως 30.000 ταξιδιώτες μας εμπιστεύτηκαν το 2014 για το ταξίδι τους στην Ελλάδα. Our job in Travel Hermes is to provide to Chinese people the best service during their holidays. My dream to treat my fellow people with the same hospitality I saw 10 years ago when I came the first time in Greece. Η Σαντορίνη αποτελεί έναν από τους top προορισμούς παγκοσμίως, ιδιαίτερα για τους Κινέζους ταξιδιώτες. Το 86% των πελατών μας επισκέπτεται το νησί. Η καλδέρα, η θάλασσα και το φημισμένο ηλιοβασίλεμα συνθέτουν το ιδανικό τοπίο για αξέχαστες διακοπές ή ακόμα και για το γαμήλιο ταξίδι τους. Είναι μεγάλη μας χαρά που συμβάλλουμε στην προώθηση του ελληνικού τουρισμού και του τόπου μας. Όραμά μας, να κάνουμε το ταξίδι τους στην Ελλάδα το ταξίδι των ονείρων τους. Για μας, επιτυχία είναι όταν ο κάθε πελάτης μας μπαίνει στο αεροπλάνο της επιστροφής χαμογελαστός.